Εδώ θα σταματούσα. Όχι δεν το βγάζει. Εδώ πας άνετα. Αλλά... Ποιος? Περιηγητής. Τσεκουροποιός. Έχεις ξανακάνει σαν με τόσο... Όχι άλλη φορά. Και έχεις κάνει διάφορες τρέλες. Θα το περάσεις αυτό, αλλά όχι έτσι όπως το περνάει τώρα ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης έχει μια εμπειρία κάποιων ετών και αγών. Φοβόμουν να το πήγαινα αργά. Το Λουξεμβούργο. Σε ξέρει? Τι κάνουμε? Γεια σου κατευθείαν. Άνετος ο Μιχάλης, τι κάνουμε, χαιρετάει κιόλας μες στη Λακκό. Κλαδιά, σκυλιά, πέρα από δίπλα μας.